πολύ καιρό ήθελα να μιλήσω μαζί σου. Πρόκειται και εσείς που ακούτε και οι άνθρωποι που θα ακούσουν από αυτή τη συζήτησή μας, πρόκειται να συζητήσω ένα θέμα που συζητούσα με τον Ιωάννη μου όταν ήταν πολύ μικρός, σε ηλικία 6-7 χρονών δηλαδή, πράγματα πολύ σημαντικά και αφορούν τις ασύγητες προσευχές που η ψυχή του κάθε ανθρώπου μέσα στην καρδιά του συνθέτει. Του έλεγα, παιδί, αυτό που η καρδιά σου μέσα σου θα διψάσει πολύ δυνατά, μόνο αυτό να διψάει, αυτό θα γίνει. Είναι υποχρεωμένος ο Θεός να σου το δώσει. Γι' αυτό θα προσέχεις τι θα διψάει η καρδιά σου. Τώρα που έχουν περάσει πολλά χρόνια και αυτά είναι γραμμένα στα βιβλία μου, στους λόγους μου, σε ομιλίες μου, είχα επιθυμία να μιλήσω μαζί σου γιατί πρώτα απ' όλα, πατέρα, το στόμα στα παιδιά δεν ψεύδεται. Διότι αν ψεύδεται στα ίδια τα παιδιά, κακώς υπάρχει στην ύπαρξη. Και αυτό το λέω με ενσυναίσθηση των πραγμάτων. Δηλαδή σε χρησιμοποιώ ως έναν μάρτυρα, σαν όρκο, που στον όρκο τι κάνεις? Στον όρκο δεσμεύεσαι ότι τέλος κάθε αντιλογία, κάθε εφλιαρία, κάθε δικαιολογία, ότι θα καταθέσεις την αλήθεια της καρδιάς της ύπαρξής σου. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για τα ασύγητα αιτήματα της ανθρώπινης ψυχής, μέσα στην ανθρώπινη καρδιά, μέσα ατομικά και συνολικά στους ανθρώπους γεννιούνται μεγάλες προσευχές, μυστικές προσευχές. Άλλοτε για να σώσουν εμάς, άλλοτε για να βοηθήσουν τη χώρα μας, άλλοτε για μεγάλα αιτήματα, να λύσουν ένα πρόβλημα παγκόσμιο. Είπαμε και ατομικά και συλλογικά. Τα ασύγητα αιτήματα των ανθρώπινων ψυχών, σε εκείνους που μυσταγωγούνται στην ζωή, στις δυνάμεις της ζωής και ιδιαιτέρως στο πνεύμα του Χριστού, είναι απλησίαστες δυνάμεις για τις δυνάμεις των ανθρώπων των απλών. Είναι δηλαδή μυστικές προσευχές οι οποίες τις γνωρίζει ο ίδιος ο Θεός απεύθειας. Λέει ο Απόστολος Παύλος σε ένα μεγάλο του κείμενο ότι τον στεναγμό, εκεί τον λέει στεναγμό των ψυχών, τον γνωρίζει ο Θεός και πάντοτε απαντάει ναι. Γι' αυτό και εγώ θέλω πάρα πολύ να μιλήσουμε, γιατί αν εγώ έχω λανθασμένη ή έχω σχηματιστεί μέσα μία ασύγητη προσευχή, η οποία ενδεχομένως δεν είναι καλή, θα γίνει και αυτή. Λοιπόν, τα ασύγητα αιτήματα των ανθρώπινων προσευχών, ο Θεός είναι δεσμευμένος ότι θα τα κάνει πραγματικότητα. Ένα από τα μεγαλύτερα ασύγητα αιτήματα των προσευχών στην παγκόσμια ιστορία των ανθρώπων είναι το μεγαλύτερο ήταν και ακόμα είναι για πολλούς, ποιος είναι ο Θεός, ποιος είναι ο Δημιουργός, ποιος είναι ο αρχιτέκτονάς του. Ήθελε η ανθρώπινη ψυχή να γνωρίσει τον Δημιουργό και τον αναζήτησε τον Θεό στη γνώση, τον αναζήτησε τον Θεό στις εμπειρίες, τον αναζήτησε τον Θεό στις λατρείες, τον αναζήτησε τον Θεό είτε καταλαβαίνοντας είτε όχι. Οι άνθρωποι παγκόσμια, οι ανθρώπινες ψυχές δίψασαν να γνωρίσουν τον Δημιουργό τους, τον Θεό τους, και αυτό απαντήθηκε και αυτό συνέβη για όσους κατανόησαν αυτό το εσωτερικό ασύγητο αίτημα της ψυχής. Θα διαβάσω λίγο από το βιβλίο που θα βοηθήσει τους αναγνώστες και ακροατές που αύριο θα ακούσουν αυτά τα λόγια. Και θα μιλήσουμε με πιο
μεγάλη λεπτομέρεια. Λέω ότι εδώ σε ένα κεφάλαιο του βιβλίου «Η αναζήτηση και το ταξίδι των θεών των ανθρώπων». Οι άνθρωποι αναζήτησαν τον Θεό και τους θεούς μέσα στην ανθρώπινη ιστορία πολύ. Μιλάω στο 694. Ναι. Λοιπόν, λέω τη στιγμή η εμπειρία της κάθε ψυχής, τα λέω και απλά εδώ στο βιβλίο, όποιος θέλει θα τα δει ακριβώς, με το δημιουργό λόγο του Θεού, δηλαδή τη στιγμή τη σύστασή της, εκείνη τη στιγμή που η ψυχή ακούει τον δημιουργικό λόγο του Θεού, έρχεται σε ύπαρξη, σε ενσυναίσθηση, γνωρίζει ότι από το ανύπαρκτο μπαίνει στο υπαρκτό. Το δέος που νιώθει η ψυχή στην τέλεια αγάπη του Θεού, τη στιγμή που ζωοποιείται και από την ανυπαρξία έρχεται στην ύπαρξη, την παρακινεί πάντα να αναζητά τον Θεό. Γι' αυτό τα ανθρώπινα πλάσματα, από το δέος της ψυχής, τη στιγμή που από το ανύπαρκτο μπαίνει στο υπαρκτό, κινούνται, είναι ο πνευματικός νόμος, λόγος που κινά την ανθρώπινη ύπαρξη να αναζητά τον Θεό, την αλήθεια, τον δημιουργό. Για αυτή την παρακίνηση, το δέος που αισθάνεται από το ανύπαρκτο μπαίνει στο υπαρκτό, αναζητά το δημιουργό του. Μοιάζει με ένα κτίσμα, με ένα σπίτι, με μια γέφυρα, με ένα αυτοκίνητο που αν είχε την συνείδηση τη δική μας, αναζητά τον δημιουργό, το κτίστη της, τον αρχιτέκτονά της. Γι' αυτό όταν η ψυχή και οι δυνάμεις της ψυχής, είναι η λογική συνείδηση, είναι οι επιθυμίες, τα συναισθήματα, ο κόσμος των πέντε αισθήσεων, τα όνειρα, τα οράματα, οι προσδοκίες που εμείς εδώ οι άνθρωποι έχουμε, η δράση και η αντίδραση, πνοή και εκπνοή, η υγεία, οι αρετές, όλος ο άνθρωπος, από τον πτωτικό και τραχή μέχρι τον θείο άνθρωπο, την θεϊκή εικόνα που υπάρχει μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξή μας. Λοιπόν, όταν βρίσκονται εκτός αγάπης, λέει, δονοποιούνται όλες στην προσωπική τους μελαγχολία. Άνθρωπος ο οποίος δεν δονείται, δεν αντιλαμβάνεται, δεν κοινωνεί την ένθεη αγάπη, το δέος που η ψυχή αισθάνθηκε μπροστά στο δημιουργό τη στιγμή της σύστασης, έχει προσωπική μελαγχολία. Ευγενικά το θέτεις. Ευγενικά, ναι. Είναι και τραγική απομόνωση, είναι και ο πτωτικός άνθρωπος, είναι και το έκτρωμα ανθρωποειδές, είναι ο ζωικός άνθρωπος, είναι ο λάτρης όχι του εγώ του, αυτό που είπε ο περίφημος Δαβίδ, ότι ενώ εσύ δεσμεύτηκες, λέει, στο Θεό, δόηση Κύριος κατά το ρήμα της καρδιάς σου, κάθε στεναγμό της ψυχής σου, ο Θεός θα στο δώσει, και λέει κάθε, καλό και κακό, εσύ, λέει, κατάντησες σαν τα άλογα ζώα. Να ζεις μέσα στην βιολογία σου, μέσα στην μικρότητά σου. Λοιπόν, ενώ όταν η ψυχή και οι δυνάμεις της βρίσκονται σε ατμόσφαιρα αγάπης και ερχούνται από το αίσθημα της παρουσίας του Θεού και αναπνέουν όλες την ποιοτική τους χαρά. Αναπνέουν όλες τη χαρά. Είναι ωραίο να έχεις λογική ζωή, είναι ωραίο να έχεις συναίσθημα που σε οδηγεί στη ζωή. Όχι σαν εργαλειοποίηση που λένε οι ψυχίατροι, οι ψυχολόγοι. Δεν πρόκειται για μια κατάσταση εργαλειοποίησης, αλλά για μια κατάσταση μιας απίστευτης δωρεάς της ζωής. Είναι το μεγαλείο της ζωής. Το άλλο που ξυνιζόμαστε, το ξενέρωμα που λέω εγώ, είναι ο πτωτικός δικός μας άνθρωπος. Είναι κακή μας χρήση. Αν ο Θεός μου έδωσε με ένα λόγο να επικοινωνώ και νου να επικοινωνώ και συναίσθημα να αντιλαμβάνομαι και δυνάμεις διάφορες και πολλές φαντασίας, αν εγώ με τη φαντασία μου καταστρέφομαι, αν με τη φαντασία μου ή σχεδιάζω κόσμους ψεύτικους, πλασματικούς, επικίνδυνους για άλλους, αυτό δεν έχει να κάνει με τον Θεό, αλλά έχει να κάνει με εμένα και την κακή χρήση του εμένα και τον εμένα. Λοιπόν, μιλάμε όμως για τις ασύγητες προσευχές. Θα έρθουμε σε μια βαθιά συζήτηση. Χρειάζεται λίγο υπομονή και από τους ακροατές και τους εδώ και τους αύριο από όσους ακούνε αυτό το βίντεο, το οποίο το στείλω συγκεκριμένα με το γιο μου, τον οποίο είχαμε μιλήσει από πολλά χρόνια και δεν φανταζόμουν ότι θα έρθει μια τέτοια
Απίστευτη στιγμή. Για εμένα σήμερα εκπληρώνεται ένα από τα απίστευτα όνειρά μου. Που θα προτιμούσα αυτό παρά τους αιώνες όλους με τα πλούτη τους. Ανθρώπινα πλούτη τους. Λοιπόν, μέσα στην ιστορία της ανθρωπότητας συνεχίζουμε, το ανθρώπινο εσωτερικό είναι δίψασε για πολλές απαντήσεις σε ερωτήματα. Δίψασε για πολλά αιτήματα, τα οποία έλαβε από τη θεϊκή ύπαρξη, από τον Θεό. Όλα αυτά τα οποία δίψασε το ανθρώπινο είναι, σαν σύνολο, τα ονομάζουμε ασίγητη προσευχή, ασίγητα αιτήματα. Ο Θείος και Απόστολος Ιερός Παύλος, το Πνεύμα το Άγιον δια του ανδρός αυτό, λέει στεναγμό της ψυχής ανανάλητος, που δεν μπορεί, λέει, κανένας να τους κατανοήσει, να τους εξηγήσει, άγγελος, αρχάγγελος, κυριότητα, ον, τίποτα παρεκτός ο Θεός. Οι απαντήσεις δόθηκαν σε όλα. Ο Θεός απάντησε σε όλα και σε όσα δεν έχει απαντήσει, είναι δεσμευμένος ότι έχει πει ναι. Θα γίνουν. Λοιπόν, οι απαντήσεις για όλα τα ασίγητα αιτήματα δόθηκαν μέσα σε ανθρώπινες καρδιές, οι οποίες δίψασαν να απαντήσουν κάθε μια από τα αιτήματα που επέλεξε. Δεν μπορείς να έχεις 10 ασίγητα αιτήματα. Ένα κυριαρχεί. Ένα κυριαρχεί. Είναι σαν τον έρωτα. Ένας έρωτας κυριαρχεί στην ανθρώπινη ύπαρξη. Πριν πολλά χρόνια στο Μοσχάτο, τότε που ζούσαμε, ήσουν μικρός, σε μία προσευχή μου άκουσα μία απίστευτη φωνή, γλυκιά αλλά συνάμα αυστηρή μέσα μου, και με ρώτησε, άνθρωπε, γιατί οι άνθρωποι δεν είναι ευτυχισμένοι? Τα ασίγητα αιτήματα έχουν σχέση με την ευτυχία του ανθρώπου. Και εγώ όταν άκουσα τη φωνή μέσα μου, άκουσα φωνή, όχι σκέψη, φωνή σαν να μίλησε άλλος άνθρωπος μέσα. Τι να απαντήσω? Είπα, γιατί κύριε? Δεν είπα ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και μετά από μικρή διακοπή, γιατί κύριε, άκουσα μια φωνή και είπε, η ίδια φωνή, και είπε όμως σε έναν διαφορετικό τόνο. Έχουν άλλους έρωτες, άλλους. Και ξαναμιλάει στον ίδιο πρώτο τόνο και λέει, θέλω αφήσω τη γη να πληρωθεί από τους εραστές που ερωτεύτηκε. Εγώ συγκλονίστηκα και είπα, μη γέννητο, γιατί σαν άνθρωπος ήξερα ότι έχει ερωτευτεί ο κάθε ένας από εμάς, είτε το παραδέχεται είτε όχι. Και εκεί που είπα μη γέννητο και ήρθα σε στρες, σε άγχος προσευχής, λέει, ειρήνη σε σένα, έτσι θα γίνει. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, πάμε. Να που ακούσαμε και κάτι πιο πέρα. Από την θεϊκή ύπαρξη, από τον Θεό δηλαδή, δόθηκε κάθε βοήθεια για να απαντηθούν ακόμα και τα πιο υψηλά αιτήματα, στα οποία αδυνατούσε ο άνθρωπος να απαντήσει μόνος του. Γιατί του έλειπε η κατάλληλη πληροφορία, του έλειπαν οι κατάλληλοι λόγοι, ώστε ο άνθρωπος να είναι σε θέση να απαντήσει στο ζητούμενο αίτημα. Αυτό είναι η ανασύσταση της ψυχής. Όταν ο άνθρωπος δεν έχει λύση, δεν έχει τρόπο, δεν γνωρίζει κανείς, θα έρχεται η απάντηση από την Θεία Τάξη, θα έρθει. Και θα πω πολλά παραδείγματα μετά που θα γίνουν πολύ κατανοητά. Το Θείο, όταν λέω εδώ το Θείο εννοώ ο Θεός, έδωσε την απάντηση, όχι ο Μπάρμπας, σε πλήθος αιτημάτων που οι άνθρωποι μόνοι τους αδυνατούσαν να απαντήσουν. Άλλοτε δίνοντας κατάλληλες γεννήσεις, κατάλληλες με πληροφορία μέσα τους για να απαντήσουν, είτε σε ένα αίτημα αρρώστιας, είτε σε μία έρευνα και ανακάλυψη κάτι. Είχαν μέσα τους την πληροφορία και ζώντας οι άνθρωποι εδώ, έδωσαν τις απαντήσεις που χρειαζόταν τα ασίγητα αιτήματα πριν. Και αυτοί λέγονται εκφραστές των απαντήσεων. Λοιπόν, και άλλοτε επεμβαίνοντας ο Θεός, άλλοτε επεμβαίνοντας στον κατάλληλο άνθρωπο και του αποκάλυπτε τη Θεία Γνώση, χαρίζοντάς του ανασύσταση ψυχής. Θα πω μόνο το Μωυσή που το ξέρετε όλοι.
Άλλωστε προσωπικά στο βιβλίο το εδώ που κρατάω, το αέρανο φυσικό στο φως, γράφω την εμπειρία, προσωπική εμπειρία για ανασύσταση ψυχής και πώς παιδεύτηκα, αν έπρεπε αυτό να το πω και να το γράψω. Και λέει, άλλοτε δηλαδή ο Θεός δίνει με κατάλληλες γεννήσεις και άλλοτε επεμβαίνοντας απευθείας σε έναν άνθρωπο που είναι εδώ στην ίδια ζωή, αλλά του δίνει τον κατάλληλο φωτισμό, τις μεταβολές, την κατάλληλη πληροφορία ώστε να γίνει ο άνθρωπος απάντηση σε μια μυστική ή πολλές μυστικές προσευχές των ανθρώπων. Δίνοντας έτσι λοιπόν την κατάλληλη πληροφορία στον άνθρωπο να απαντήσει σε οποιοδήποτε αίτημα επελέχτηκε από το Θεό είτε από τον άνθρωπο για τη συνένεση του Θείου. Ο άνθρωπος, εάν τώρα μπορούσα ή μπορώ να σας πάω σαν άσκηση και να πούμε, η παγκόσμια ανθρωπότητα σήμερα τι διψάει πιο πολύ? Μια υπόθεση θα μιλήσω. Η υπόθεση ότι η ανθρωπότητα διψάει σήμερα, τι μπορείτε να πείτε? Και δεν έχει την πληροφορία αυτή. Το αίτημα αυτό στο βάθος, αν όλο το μεγαλύτερο, η ειδώνησή της ήταν τόσο ισχυρή, τότε ο Θεός θα επέμβαινε ή με τον έναν τρόπο, δηλαδή δίνοντας καινούρια γέννηση η οποία θα απαντούσε σε αυτό, ή επεμβαίνοντας σε έναν άνθρωπο που έκρινε ο Θεός κατάλληλο να απαντήσει πιο κατάλληλα για όλους. Έχει να κάνει με την ευτυχία αυτό, έχει να κάνει με τον Θεό, έχει να κάνει με τις ψυχές, έχει να κάνει με όλους μας. Θα πω ένα παράδειγμα. Πόσα χρόνια ήσανται οι Εβραίοι σκλαβωμένοι στην Αίγυπτο και δίψασε η ψυχή τους και έλεγε στο Θεό, ελευθέρωσέ μας και λύτρωσέ μας. Θέλουμε να ζήσουμε ελεύθεροι, δεν αντέχουμε άλλο να είμαστε σκλάβοι δούλοι, δεν γίνεται. Όχι μόνο μία γενιά. Μία γενιά, όχι μία γενιά, ναι. 400 χρόνια πόσο ήταν αυτή. Σημασία έχει το αίτημα αυτό, ακούστηκε λέει ο Θεός και λέει στο μισή σήκω, θα σε στείλω να ελευθερώσεις αυτούς που μου χτυπάνε, που μου χτυπάνε, το αίτημά τους ήρθε η στιγμή να εισακουστεί. Πριν πολλά χρόνια, σε ένα θεολόγο παλιό φίλο, όπου μιλούσα και υπάρχει ομιλία και δημόσια, πριν 17-20 χρόνια, το έλεγα ότι ήρθε ο καιρός που ο Θεός θα έχει δώσει να γίνει το αίτημα της παγκοσμιοποίησης σε σημείο που θα συνταράξει πολλά κράτη, αλλά θα δούμε αν τελικά, πάντως έχει δοθεί το ναι, θα φανούν δυνάμεις. Τότε όμως που τα έλεγα αυτά, μέσα στην απόλυτη ανθρώπινη ευτυχία που ζούσα, ήταν σαν να ήμουν παρανοϊκός. Να όμως που η ζωή με διεκαίωσε και όχι μόνο με τον COVID και όχι μόνο με την ηλεκτρονική ταυτοποίηση και όχι μόνο με το ότι βλέπουμε κυβερνάνε τα κράτη και τα κράτη διοικούνται από συμμορίες, να μιλήσουμε λίγο πιο ελεύθερα, δεν με ενδιαφέρει εμένα η πολιτική, και βλέπουμε να εκπληρώνονται αιτήματα, όχι μόνο τα θεϊκά της ψυχής. Η ψυχή δίψασε να έρθει ο Θεός και λέω εδώ ήρθε σε μονόδρομο ο Θεός και είπε ναι εδώ είμαι. Εγώ είμαι το φως, ο Θεός, εγώ είμαι. Θα το διαβάσω. Λοιπόν, ένα άλλο κεφάλαιο των ασύγητων ψυχών. Μια ολόκληρη χώρα επί Χίτλερ, εχθές σας έλεγα, ήσασταν πολλοί άνθρωποι εδώ, ότι ο Χίτλερ ήτανε προσωποποίηση, ήτανε γέννηση, εκφραστής ενός αιτήματος, ενός ολόκληρου κόσμου, λαού, χρόνων, αιώνων. Τι? Η Άρια Φυλή και η κατάκτηση του αυτού και αυτά που είχαν. Τι γίνεται, τι είπα, θυμάστε? Είπα ότι ο Χριστός θα είναι πολύ ελεήμων στον ίδιο το Χίτλερ, διότι αυτός ήταν εκφραστής εκατομμυρίων ψυχών που είχαν αυτό το όνειρο, το όραμα, την ύψα, τον πόθο, την μυστική κρυφή προσευχή τους. Σας σύνολο μιλάω. Ανεξάρτητα από την ποιότητα του αιτήματος. Ανεξάρτητα, βεβαίως. Οι Έλληνες ήταν σκλαβωμένοι 400 χρόνια. Μιλάω για τα ασύγητα αιτήματα τόσο ατομικά όσο και συνολικά. Μη σας φαίνεται περίεργο, στο Θεό πάντα δυνατά.
Λοιπόν, οι Έλληνες όταν ήταν σκλαβωμένοι 400 ολόκληρα χρόνια και δεινοπαθούσαν, έφτασαν η ψυχή τους, το αίμα τους, το δέρμα τους, η δόνησή τους στέναξε και είπε στο Θεό, να είμαστε ελεύθεροι να σε λατρεύουμε, να λατρεύω το Θεό μου όπως θέλω, χωρίς το κίνδυνο να μου πάρουν το κεφάλι, όποιοι και αν είναι οι άλλοι, όποιος και είναι ο Θεός μου. Έτσι έγιναν τα πράγματα. Το πλήρωμα των καιρών έφτασε και πού φτάνουμε? Στον Κολοκοτρώνη, φτάνουμε στους μεγάλους ήρωες που ελευθέρωσαν, ήταν η αιτία να ελευθερωθεί το ανθρώπινο γένος. Ναι, αλλά για κοιτάξτε κάτι θαυμάσιο. Τη στιγμή που λέει ο Κολοκοτρώνης μέσα σε μία, θα λέγαμε, παρανοϊκή έκσταση για τους ανθρώπους, τόταξε η Παναγία και λόγω πίσω δεν παίρνει. Η Αλέδα έχει ελευθερωθεί. Έχει ελευθερωθεί. Δεν τον βλέπανε για τρελό. Τι θα μου πείτε ότι τον βλέπανε για στρατηγό? Πόσοι και πόσοι που διψούσαν αυτό το πράγμα αρνήθηκαν την προσευχή τους. Αρνήθηκαν. Να μην σας πηγαίνω από το ένα τ' άλλο. Θυμηθείτε τους Ιουδαίους που περιμένανε τον Χριστό και μπροστά είπαν, δεν έχουμε εμείς βασιλιά. Δικός μας βασιλιάς είναι ο Καίσαρας. Ο όρκος της πίστης τους ήταν βασιλιάς είναι μόνο ο Θεός. Απίστευτο. Θα μου πεις δεν το έκαναν όλοι. Το έκαναν. Το έκαναν αυτό το πράγμα. Το έκαναν και οι Έλληνες. Τι βλέπουμε? Ξέρεις πόσοι δεν θέλαν να πολεμήσουν, πόσοι άνθρωποι ακόμα και πολιτικοί και μεγάλα πρόσωπα και οικονομικοί εύποροι άνθρωποι που μπορούσαν να βοηθήσουν, να συμβάλλουν. Τι έκαναν? Ανέτρεψαν τα πάντα και είπαν όχι και αντιστάθηκαν με κάθε τρόπο. Και όταν ελευθερώθηκε αυτή η Ελλάδα έγινε το ασύγκητο αίτημα των ψυχών, γιατί είχε πάρει έγκριση από πάνω, γι' αυτό έγινε. Αν δεν είχε πάρει δεν γινόταν τίποτε. Ανεξάρτητα ποιοι μεσολάβησαν. Ναι. Μιλούσαμε τώρα για τα ασύγκητα αιτήματα των ψυχών, τα οποία τόσο ατομικά όσο και συλλογικά, σαν συνύπαρξη ουσιαστικά, απέναντι στον Θεό είναι σεβαστά, είτε αυτά είναι αρνητικά είτε θετικά. Το ίδιο συμβαίνει και ατομικά. Το ίδιο, και παρά το ότι αυτό δεν είναι ευδιάκριτο, στην πραγματικότητα όμως συμβαίνει. Αλλά για να συμβεί αυτό χρειάζεται να διεισδύσουμε σε λίγο βαθύτερα κομμάτια. Είδαμε λοιπόν ότι από τον Θεό όλα τα αιτήματα γίνονται δεκτά. Όλα τα ασύγητα αιτήματα απαντήθηκαν πάντα μέσα στην Θεία Δόξα του Θεού διαμέσου δυνάμεων, δηλαδή κτισμάτων. Το τονίζω αυτό όλα. Λοιπόν, μέσα στους αιώνες οι άνθρωποι αναζήτησαν ασύγητα αιτήματα που αναδύθηκε από το ανθρώπινο είναι τους, είτε αυτά ήταν καλά, είτε άσχημα, είτε θεϊκά, είτε δαιμονιώδη, είτε πνευματικά, είτε υλικά, είτε φυσικά, είτε και παραφύσιν. Κι όμως το θαυμάσιο της αγάπης του Θεού επέτρεψε και επιτρέπει την έκφραση αρκετών αρνητικών αιτημάτων μέσα στην ανθρώπινη ιστορία, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο Θεός το επικροτεί. Όλα τα ασήμαντα αιτήματα των ανθρώπινων ψυχών ιεραρχούνται μέσα από την Θεία Τάξη και διαχωρίζονται σε δύο δυνάμεις, σε δύο κατηγορίες, σε λόγους των ψυχών, δηλαδή προσευχές που σχηματίζονται από την ιερή φλόγα της ψυχής, και σε λόγους των δυνάμεων της ψυχής, των δυνάμεων, δηλαδή της λογικής, του συνειδητού, των αναγκών, δηλαδή προσευχές των δυνάμεων της ψυχής. Διαφέρει όταν είναι το ασύγητο αίτημα από την ψυχή, από τη φλόγα της ψυχής, και διαφέρει όταν είναι γεννημένο από τις ανάγκες μου, και τα δύο σεβαστά, και τα δύο θα απαντηθούν. Αλλά θα φτάσω σε ένα σημείο να κριθώ τι θα διαλέξω. Διψάει η ψυχή μου το Θεό, διψάει τα ανθρώπινα. Αν μου τα βάλεις στο τραπέζι της ζωής, τι θα διαλέξω άραγε? Διψάω τον μεγάλο έρωτα, τη μεγάλη συνάντηση, διψάω τη σοφία.
διψάω το πνεύμα του Χριστού. Αν μου το δώσει, τι θα γίνει άμα κλωτσίσει η οικογένειά μου? Τι θα γίνει άμα το περιβάλλον? Δεν θα κληθώ να επιλέξω. Δεν θα αποκαλυφθεί αν όντως, ενώ εγώ νόμιζα ότι δίψαγα. Μήπως τελικά πίναγα τη γεύση? Λέμε, υπάρχουν και αυτά. Λοιπόν, τα σύγητα λοιπόν ιεραρχούνται σε προσευχές που σχηματίζονται από την ιερή φλόγα της ψυχής και σε προσευχές από τις δυνάμεις, από τη λογική, το υποσυνείδητο, τις ανάγκες, τη φαντασία κτλ. Πολλές φορές οι λογικές των ανθρώπων αγνοούν παντελώς τις ασύγητες προσευχές που έχουν γεννηθεί, τα αιτήματα που έχουν γεννηθεί από τη φλόγα της ψυχής τους. Θα λέγαμε μυστικά, η ψυχή προσεύχεται υπέρ των δυνάμεών της, προκειμένου να μας βγάλει από τον λίθαρχο της μιζέριας, της μικρότητας, του ατομισμού, του κακού ατομισμού. Του χωικού ανθρώπου, ναι. Αντίθετα, λέει, όσοι άνθρωποι έχουν ζήσει την ανασύσταση της ψυχής τους και έχουν επιλεχθεί από το Θεό, είτε τα αιτήματά τους έχουν εισακουστεί από την αγάπη τους, έχουν επίγνωση της απάντησης που ενσαρκώνουν. Σε ό,τι πρόκειται περί θεϊκής διαστάσεως, απάντηση δηλαδή είτε ατομική είτε συνολική, τα ασύγητα αιτήματα, ο άνθρωπος που ανέβηκε μέσα του και είδε ότι θα είναι εκφραστής αυτού του αιτήματος, το γνωρίζει, δεν το αγνοεί. Υπηρετεί το θείο σχέδιο, υπηρετεί, είναι εκφραστής αυτής της ψυχής της υπάρξεως. Και σε αυτά τα πνεύματα έχουμε και σοφούς και φιλοσόφους, έχουμε και ανθρώπους των γραμμάτων, έχουμε και ανθρώπους των επιστημόνων, γιατρούς κτλ. Έχουμε και ανθρώπους της τέχνης, της ζωγραφικής, της ποίησης, αλλά πρόσεξε, δεν είναι ότι είναι μεγάλοι, είναι ότι έχουν απαντήσει σε συγκεκριμένο αίτημα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτοί που έχουν ζήσει ανασύσταση ψυχής έχουν επιλέξει μία. Κανένας δεν μπορεί να επιλέξει δύο απαντήσεις. Δηλαδή, αν είναι 1000 τα αιτήματα της παγκόσμιας ψυχής, ένας Άγιος ανεβαίνει ψηλά, ανεβαίνει μέσα στο πνευματικό φως και υπέθεσε ότι βλέπει την παγκόσμια ψυχή εκεί, εν ερειπή οφθαλμού θα επιλέξει ένα ασύγητο αίτημα αν επιλέξει, ή θα του δοθεί αν επιλέξει. Αλλά είναι ένα συνειδής, ένα επιγνώση, το ξέρει. Ναι. Εάν υπάρχει πληροφορία στους ανθρώπινους ορίζοντες, θα την αναζητήσει, θα τη βρει. Τα γεγονότα της ζωής, οι κατάλληλες συγκυρίες, αυτά που θα δοκιμαστεί, αυτά που θα πάθει και θα περάσει, που θα τιμηθεί, θα τον οδηγήσουν να γεννήσει, να εκφράσει αυτό που πρέπει. Αν όχι, τότε θα τον πλησιάσει ο Θεός και θα του δώσει όλη τη θεία πληροφορία που χρειάζεται. Ζει την ανασύσταση της ψυχής. Ο άνθρωπος αυτός βιολογικά τον βλέπεις ίδιο. Στην πραγματικότητα έχει χάσει και τη γέννηση της μάνας του και του πατέρα του, χωρίς να την έχει σβήσει. Δεν κυριαρχείται πια από τους γενετικούς λόγους, από τους προγενετήσιους λόγους, δεν κυριαρχείται από τους λόγους του περιβάλλοντος, δεν είναι έκτρωμα ή αποκύημα ή γέννημα καλών του περιβάλλοντος, της εποχής του, της κουλτούρας του, της τεχνολογίας του, των σπουδών του. Υπερβαίνει. Γιατί υπερβαίνει? Αφού γεννήθηκε από την πνοή ή από την πληροφορία ή από την παρουσία του αγαθού Θεού. Λοιπόν, μέσα σε όλους τους αιώνες ερχόμαστε στην καρδιά όσων συζητάμε, στο πιο δυνατό σημείο. Μέσα σε όλους τους αιώνες που έζησε το ανθρώπινο γένος, το υψηλότερο όλων των αιτημάτων που εκφράστηκε από την ψυχή το ανθρώπινο είναι, και οι ανθρώπινες ψυχές λαχτάρισαν και φώνασαν, κράβγασαν προς το υπέρτατο όν, ήταν να γνωρίσουν την αλήθεια, δηλαδή να γνωρίσουν το Θεό μέσα στις διαστάσεις τους. Να γνωρίσω το Θεό εδώ, στο εδώ περιβάλλον, στο εδώ, όπως ζούμε, όπως καταλαβαίνω, όπως νιώθω. Τι να καταλάβω το αυτό που με υπερβαίνει? Εκείνο που με υπερβαίνει θα πρέπει να κοινωνήσει μαζί μου. Στο ορατό. Στο ορατό, στο εδώ, στο
στο αίμα, στη γη, στο χώμα, στην πνοή και εκπνοή, στον πόνο μέσα. Πώς να καταλάβω εκείνο που δεν πονάει? Άμα δεν πονάει, πού να το ξέρω εγώ ο άνθρωπος? Ήταν το αίτημα των ψυχών να γνωρίσουν το Θεό. Αυτή η παγκόσμια ασύγητη προσευχή των ψυχών έκανε τις ανθρώπινες καρδιές και τις λογικές να προσεύχονται και να ζητούν την θεϊκή παρουσία στον άνθρωπο για να γνωρίσουν την αλήθεια του Θεού. Τους έκανε να υμνούν τον ερχομό του αναμενόμενου σωτήρα τους, του Θεού, πριν εμφανιστεί. Οι πραγματικά προοδεμένοι άνθρωποι γνώριζαν ότι ο Θεός θα απαντήσει κάποια στιγμή στην ασύγητη προσευχή των ψυχών. Ότι θα απαντήσει. Δεν μπορούσε ο Θεός να κουφεύσει, λέει ο Δαβίδ. Δεν γίνεται, λέει, να είσαι κουφός, σου ζητάμε να σε γνωρίσουμε. Και με αυτή την πίστη ότι ο Θεός θα απαντήσει, θέλει δεν θέλει, πρόσεξε τι λέω, θέλει δεν θέλει, τον περίμεναν, τον καλούσαν. Ο Δαβίδ πάει σαν εκπρόσωπος όλων των ανθρώπων και λέει, τι θα γίνει με αυτό που μας είχες, μέσα μας έχεις, σε περιμένουμε να σε γνωρίσουμε. Πρέπει να μάθουμε. Έχουμε ανάγκη να οδηγηθούμε από τον δικό σου λόγο. Απίστευτος. Λοιπόν, το μεγάλο αίτημα, το μεγάλο ύψος του ασύγητου αυτού αιτήματος των ανθρώπινων ψυχών, κοίταξε τώρα τι συζητάμε. Έφερε σε μονόδρομο το Θεό. Δηλαδή στην ανάγκη να εμφανιστεί προσωπικά ο ίδιος, όχι άλλος, ο ίδιος. Εφόσον ο άνθρωπος δημιουργήθηκε σαν λατρευτικόν και το υψηλότερο συστατικό της ύπαρξης του ανθρώπου είναι ο λάτρης της ψυχής του, δίψαγε την αλήθεια ο άνθρωπος, το Θεό. Και ο άνθρωπος αναζήτησε το Θεό σε πολλές λατρείες, άλλοτε σωστές, άλλοτε λανθασμένες. Και ο Θεός δεν μπορούσε να απαντήσει τώρα μέσω κάποιου κτίσματος ή κάποιου αγγέλου ή κάποιου άλλου μεγάλου δημιουργήματος ή κάποιας άλλης δύναμης που θα τη δημιουργούσε, γιατί θα ήταν πάλι δημιουργήμα, θα ήταν κτίσμα και έπρεπε να μιλήσει ο ίδιος αυθεντικά στην υπόσταση των ανθρώπων. Ο Θεός ήρθε στο μονό του. Η ανθρώπινη ψυχή τον δίψασε. Από εκείνο το δέος, ο Αδάμ όταν ο Θεός τον δημιούργησε, το πρώτο πράγμα που αισθάνθηκε ήταν δέος, θαυμασμός. Εκεί μέσα στον απέραντο θαυμασμό γεννιέται ο λάτρης της ψυχής του, το ιερό όν. Σχηματίζεται αυτό το που κάνουμε όλοι μας. Το μεγάλο καταλαβαίνετε, δεν μιλάω για ένα μιλάω για έναν θεϊκό κόσμο που ό,τι απορροφά μέσα του το κάνει θείον, ανώτερο. Λοιπόν, έπρεπε ο ίδιος. Δεν μπορούσε πια ο Θεός να απαντήσει για μέσω κτίσματος, γιατί έτσι θα αναγκάζει τον άνθρωπο να ειδωλολατρεί. Ναι. Έτσι επαρκούσε ο Μωυσής, επαρκούσε ένας σοφός εδώ στην Αθήνα, επαρκούσε ένας άλλος κάπου αλλού. Είχε τη δύναμη από δημιουργήματα να απαντήσει ο Θεός. Επαρκούσε ο ουρανός, τα σύμπαντα, τα όντα, υπάρχουν τόσα μυστήρια. Ναι. Λοιπόν, και εξηγώ πιο κάτω ότι ο Θεός, ακόμα και αν δημιουργούσε κάποια οντότητα ικανή να τον εκφράσει σε τέλειο βαθμό, και αυτή θα ήταν κτίσμα, δημιούργημα. Θα ήταν δημιούργημα και θα έφερνε μέσα της αρχή, δηλαδή δημιούργημα. Επομένως θα ήταν σαν να οδηγούσε ο Θεός τα ανθρώπινα πλάσματα στην ειδωλολατρία, δηλαδή στο να αναγκαστούν τα ανθρώπινα πλάσματα, ενώ είναι λάτρεις του δημιουργού τους, να λατρεύουν κτίσματα και αντί τον κτίστη τους. Γι' αυτό ο Θεός, ερχόμενος σε αυτό το μονόδρομο, δεχόμενος την πρόκληση του ασύγητου αιτήματος στον χρόνο που η Θεία του αγάπη είχε ορίσει, δεν έγινε έτσι συμπτωματικά, εμφανίζεται στους ανθρώπους και λέει, εγώ είμαι το φως, δηλαδή ο Θεός. Εγώ είμαι η αλήθεια, δηλαδή ο Θεός. Εγώ είμαι ο άρτος, το νόημα της ζωής, δηλαδή ο Θεός. Εγώ είμαι η ζωή, πνοή και εκπνοή, αρχή και τέλος. Εγώ είμαι η ζωή. Η Ανάσταση, ο ποιμήν. Και όλα αυτά τα θαύματα που δίνει η παρουσία του Χριστού στην επίγεια εδώ ζωή του, η οποία τι είναι.
μέσα στην επίγεια ζωή του Χριστού είναι όλη η διαδρομή από τον τραγικό μας εαυτό μέχρι την θεϊκή μας διάσταση. Είναι ο κατάλληλος καθρέφτης για να δει σωστά, να έχει σωστή όραση της ανθρώπινης υπάρξεως. Έξω από την επίγεια διαδρομή του Χριστού, ο άνθρωπος με οποιοδήποτε τέχνασμα, μέθοδο, νοητή, πώς τις λένε αυτές τις νοημοσύνες, δεν γίνεται, δεν υπάρχει, δεν γίνεται να γνωρίσει σωστά τον άνθρωπο. Είναι αδύνατον. Υπήρχαν και άλλες περιπτώσεις όπως το Μωυσή, όπως άλλους ανθρώπους που η ζωή τους αποτύπωνε μια μικρή πραγματικότητα της ανθρώπινης υποστάσεως. Αλλά δεν επαρκούσε καθόλου. Το μόνο που κατόρθωνε είναι να τον προετοιμάσει τον άνθρωπο για να φτάσει σε αυτή την κατάσταση. Αυτά βεβαίως είναι βαθιά πράγματα και για πολλούς που δεν έχουν μοιηθεί, δεν έχουν εξασχηθεί, δεν έχουν αγαπήσει να αναγνωρίσουν και να διδαχτούν και να μάθουν την θεϊκή διάσταση της ανθρώπινης φύσεώς τους, θα τους μοιάζει πολύ δύσκολο μάθημα, ενώ δεν είναι. Επανέρχομαι. Έρχεται λοιπόν και λέει εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι η αλήθεια και δίνει σημεία θαύματα ώστε κι αν ακόμα δεν πιστεύεις διανοητικός, δεν συναισθηματικός, να κατανοήσω ότι από την υπέρβαση του ίδιου του θαύματος, εδώ κάτι συμβαίνει σοβαρό. Γι' αυτό και ο Χριστός έλεγε αν δεν καταλαβαίνετε τι λέω, τουλάχιστον καταλάβετε από τα θαύματα, από τις δυνάμεις που ενεργούνται, οι οποίες αποδεικνύουν το μεγάλο της παρουσίας μου. Και θα σου πω ένα απλό πράγμα. Αφαίρεσε από τον πλανήτη, σαν άσκηση διανοητική, αφαιρέσατε την παρουσία του Χριστού, αφαιρέσατε τις εκκλησίες του, αφαιρέσατε τους Αγίους του, τους μαρτυρές του, αφανίστε το έργο του. Τελείω. Και κοιτάξτε τι άνθρωπος μένει πιο πίσω. Αφανίστε τα βιβλία που γεννήθηκαν, τις καρδιές από το πνεύμα του Χριστού, από το λόγο του, από την αγάπη του για τον Χριστό. Γιατί εγώ σήμερα δεν είμαι αυτό που εγώ θέλω, αλλά είμαι στην ουσία, είμαι αυτό που αγαπώντας το πνεύμα του είμαι. Και βλέπουμε τι θα είμαι αύριο, δεν ξέρουμε, λέμε για τώρα. Έτσι, τι θέλω να πω με αυτό, τι ανθρωπότητα σημαίνει. Αφαίρεσε από τον άνθρωπο το θείο όν που μπορεί να πιάσει, να εκφράσει ο άνθρωπος, Παναγιώτης, Ιωάννης, τάδε και θα δεις τι θα σου μείνει. Αφαίρεσε την θεϊκή διάσταση, την πνευματική διάσταση αυτή που έχει Χριστότητα με γιώτα και με ήτα από τα μωρά σου, την αγνότητα και κοίτα τι θα μείνει. Λοιπόν, όλη η ανθρωπότητα έκφρασε πολύ ωραία αυτή την αναζήτηση. Ο άνθρωπος δικαιώνεται από την αναζήτηση. Δεν δικαιώνεται τόσο από όσα πέτυχε, αλλά από όσο αναζήτησε. Η αναζήτηση της ανθρώπινης ψυχής είναι ιερός δάσκαλος για τον Θεό. Και όταν λέω όχι διδάσκει το Θεό, είναι ένας σαν να προπορεύεται ο ιερός δάσκαλός σου και δείχνει τα μαθητούδια του, δηλαδή τα δικά σου. Η αναζήτηση, η εσωτερική αναζήτηση. Οι άνθρωποι εμείς αναζητάμε πολλά πράγματα, αλλά δικαιωνόμαστε όμως από το πόσο πραγματικά αναζητήσαμε και εκφράσαμε τα της ζωής. Υπάρχει μια υπέροχη προσευχή που πολλοί παιδοί είχα γράψει, «Ω ουράνιες δυνάμεις, παρακαλώ μην με ξεχάσετε στην προσευχή σας, στο φως σας, στη λατρεία σας. Και θυμηθείτε, αν δεν φτάσω στην τέλεια αγάπη, αν δεν φτάσω στον άνθρωπο που γνωρίζω ότι υπάρχει, αν δεν φτάσω, λέω ένα αν τεράστιο εκεί, προσευχηθείτε για μένα γιατί αναζήτησα, όχι έφτασα, αναζήτησα, δίψασα, αναζήτησα. Και δεν τη θυμάμαι ακριβώς τώρα να την πω έτσι, αλλά περιφραστικά ήδη την είπα. Λοιπόν, δημιούργησε τη ζωή. Πάμε τώρα, θα μιλήσουμε πιο ελεύθερα, λίγο πιο κάτω. Δυστυχώς όμως ακόμα και σήμερα αμέτρητοι άνθρωποι αναμένουν την παρουσία του Θεού, τον ερχομό του σωτήρα στις ανθρώπινες δυνάμεις μας. Είπα δυστυχώς,
διότι αυτό δεν θα επαναληφθεί στον αιώνα τον άπαντα. Όσο μεγάλες δυνάμεις κι αν εκφραστούν από ανθρώπους, οι όντα θα είναι εκφρασμένες μέσα από όργανα της χάριτος του Θεού, δηλαδή από κτίσματα. Βέβαια οι άνθρωποι στον πλανήτη μας αυτό θα απολαύσουν την αγάπη του Θεού μέσα από επιλεγμένους εκφραστές, μα και μέσα από κάθε υπερβατική παρουσία του Θεού. Αλλά το εγώ είμαι το φως, ελάτε κοντά μου πάντες, εγώ είμαι η ζωή, εγώ είμαι Ανάσταση, δεν θα ξανακουστεί στους αιώνες των αιώνων από ανθρώπινο στόμα. Κι αν τύχει ή συμβεί στόμα ανθρώπου να προφέρει αυτούς τους λόγους, αυτός θα είναι η ενσάρκωση της κακίας, θα είναι ο πατέρας και ευρετής του ψεύδους, θα είναι ο επίσημος εχθρός του ανθρώπινου είναι ξεκαθαρισμένο. Βέβαια, εγώ δεν μιλάω για την δεύτερη έλευση του Χριστού, μιλάω για τα σύγητα αιτήματα. Θα σταματήσω εδώ. Λοιπόν, αυτή τη συζήτηση εδώ, μέσα το βιβλίο, τη δείχνει ότι ένας πατέρας τι λέει στο παιδί. Είναι ο σοφός λόγος, ο άρχον λόγος, ο θεϊκός λόγος που τα λέει στο νου ενός ανθρώπου, που εγώ στα βιβλία μου παρουσιάζω το νου του ανθρώπου ως μωρό παιδί και τον λόγο του Θεού ως πατέρα. Γι' αυτό ήθελα να μιλήσουμε. Ως παιδί και ως πατέρας. Εγώ τώρα προσποιούμε τον Θείο Λόγο, που και λέγοντας προσποιούμε εννοώ σαν μια μικρή ψευδή απεικόνιση, ο λόγος μένει ελεύθερος και ζωντανός. Τα ανθρώπινα αιτήματα και εσύ σαν παιδί. Και όλοι σαν παιδιά υπήρξαν. Εμείς οι μεγάλοι. Έχω δει ανθρώπους που όταν η ζωή τους προσφέρει στο τραπέζι της ζωής τους τα ασύγητα αιτήματα της ψυχής τους, αυτοί οι άνθρωποι τρέπονται σε φυγή. Είδα τους Ιουδαίους όταν είδανε το Χριστό, είπαν άρον σταύρωσον αυτόν. Είδα τους Ιουδαίους, παράδειγμα, διδασκόμενος από το Ευαγγέλιο, τον αρχιερέα να σκίζει τα ημαδιά του και να λέει ευλασφήμισε ότι είπε είναι Θεός. Γιατί ενώ περιμένανε απάντηση από το Θεό, δεν περιμένανε δά και τον ίδιον το Θεό. Βέβαια οι βαθύοι προφήτες και οι άνθρωποι του Πνεύματος, πεπισμένοι ότι θα απαντηθεί αυτή η προσευχή, απαντήθηκε εκεί. Είδα τους αρχαίους Έλληνες και προγόνους μας όταν έφτασαν και ο Θεός είπε ναι στην ασύγητη προσευχή τους, στο αίτημά τους και απευθείας η Θεία Χάρη γέννησε πνεύματα ανθρώπους ικανούς να παλέψουν και να φέρουν την ελευθερία, είδα να δειλιάζουν, είδα να κάνουν πίσω, είδα να τρέπονται σε φυγή. Είδα τους Ιουδαίους όταν ελεύθεροι πια τους πήρε ο Μωυσής και τους έβγαλε μέσα αυτά που γνωρίζουν όλοι οι λαοί του κόσμου, γιατί είναι πολύ διαδεδομένη η Παλιά Διαθήκη, ο μεγάλος αυτός Μωυσής που είναι ο εσωτερικός λάτρης, ο μικρός εσωτερικός μας ιερέας, που νομοθετεί την ανθρώπινη καρδιά, τις πλάγιες της καρδιάς και του νου μας, ο προσωπικός μας, όταν έβγαλε το πλήθος των Ιουδαίων έξω στην έρημο, τι του λέγανε μετά από λίγο, γόγγιζαν γιατί δεν ξέρανε να ζήσουν ελεύθεροι. Δεν ήξεραν να πεθάνουν ελεύθεροι. Προτιμούσαν κάτι εκείνο που γνώριζαν. Ένας άνθρωπος που έχει ζήσει μέσα στην κοσμική σκέψη, μέσα στο αγχωτικό περιβάλλον, σε ψεύτικους λόγους που οι δικοί του λόγου τον κατηγορούν, δεν ξέρει να ζήσει ελεύθερος. Δεν καταλαβαίνει μια κοπέλα την ελεύθερη αγάπη. Αν δεν έχεις κτητικότητα, ζήλια, αν δεν τρελαίνεσαι, σου λέει δεν με αγαπάει, είναι αδιάφορος. Αυτά τα λέω σαν μικρό παράδειγμα. Δεν καταλαβαίνει ο πτωτικός άνθρωπος την χαρά του να σε αφήνω ελεύθερο. Δεν το καταλαβαίνει αυτό το πράγμα, είναι πρόβλημα. Δεν γίνεται. Δεν καταλαβαίνει αυτός που, όπως έλεγα σε ένα φιλικό τραπέζι στον φίλο τον Γαρίφαλο με τη γυναίκα του, ποιο είναι πιο ελεύθερο, λέω, πιο ωραίο και λάιδημα, όταν η καρδερίνα είναι μέσα στο κλουβί ή όταν είναι ελεύθερη. Με ένα στόμα μου απαντάνε όταν είναι ελεύθερη. Σε λέω εσείς δεν την κρατάτε, έχουμε άλλο και φυλακισμένοι. Αυτά είναι παραδείγματα. Έχω γνωρίσει άνθρωπο που η ψυχή του και το είναι του δίψαγε ένα μοντέλο ζωής και ερχόμενος κοντά μου, μιλάω για άτομα πολύ παλιά και με τρόπο να μην θυγούν προσωπικές καταστάσεις, του είπα η ψυχή σου δίψα να μείνεις μόνη, απομονωμένη, να μην έχεις σε κανένα, να μην δίνεις δικαίωμα να αυτό,
Και μου λέει, είσαι τρελός, τι είναι αυτό? Αυτό διψάς, λέω. Και στο λέω, μήπως να το αλλάξουμε, να το συζητήσουμε. Έχει γίνει μέσα στην ψυχή σου μια βοή στον Θεό, θα στο κάνει αυτό. Όταν έγινε, ήρθε και με βρήκε πολύ εξαγριωμένη. Μου λέει, τι μου έκανες? Με κατέστρεψες, μου φύτεψες αυτά τα πράγματα και να έγινα. Όχι, δεν έφταιγα εγώ, αλλά δεν είχε γίνει έτσι. Στα αλήθεια δεν είχε γίνει έτσι. Γιατί ούτε θα φύτευα τέτοια πράγματα σε έναν άνθρωπο, ούτε κέρδιζα κάτι, ούτε ήμουν και... Δεν γινόταν, ήταν άτομο τελείως. Απλά ο μπερδεμένος γεννάει μπερδεμένα πράγματα, έτσι. Και εκείνος που δεν λύνει τα απλά δεν θα λύσει τα σύνθετα και τα μεγάλα. Τα ασύγητα αιτήματα των ψυχών έχουν να κάνουν με την ανθρώπινη ευτυχία. Όταν η ανθρώπινη ευτυχία κάποιου εξαρτάται στην ύλη του, εξαρτάται στο έχειν, εξαρτάται στον ψεύτικο λόγο του, δεν μπορείς να τον λυτρώσεις και δεν μπορείς να τον απελευθερώσεις, γιατί τότε τι συμβαίνει? Το βλέπουμε πάντοτε. Στο ασύγητο αίτημα, όταν έρθει η στιγμή, θα δοκιμαστείς. Ξέρετε, όταν ήρθε ο Χίτλερ που όλοι τώρα τον κατηγορούν και υποτίθεται ότι ντρέπονται και... Μα αυτό ήταν αίτημα ψυχών, εκατομμυρίων ανθρώπων που το υπερέτησαν, που το θέλησαν, που το δίψασαν, που έκαναν όμως. Πού είναι η αντίσταση? Πού είναι να πούνε, όχι δεν το θέλουμε αυτό, θέλουμε τη χώρα μας, το λαό μας. Σήμερα μας λένε για μια παγκοσμιοποίηση και... Αλλά δεν μας είπαν πώς θα είναι η ζωή, πώς θα είναι, τι θα γίνει εκεί, τίποτα. Αυτό μήπως με νοιάζουν εμένα αυτά? Με νοιάζουν μόνο στο επίπεδο της ένθεης διαστάσεως. Ο Θεός είπε ναι, να γίνει. Και έγινε. Μήπως ο Θεός ευθύνεται για τους πολέμους? Μήπως ο Θεός ευθύνεται για τη μικρότητα των ανθρώπων? Όχι, δεν μιλάμε σε κατάσταση φιλοσοφίας, θεολογίας, αλλά στην πραγματικότητα της ζωής. Εγώ γνωρίζω ότι μέσα σε κάθε άνθρωπο υπάρχουν πολλά ασύγητα αιτήματα. Ναι, αλλά το κυρίαρχο ασύγητο αίτημα καθορίζει την ευτυχία της ψυχής. Γνώρισμα των ανθρώπων, αγαπημένοι φίλοι, είναι όταν, με όμικρον γιώτα και με ήτα. Γνώρισμα των ανθρώπων είναι όταν βρεθούν μπροστά στην ασύγητη προσευχή τους, εάν θα πούνε ναι και αμήν ή θα την κοπανίσουν. Θαυμάζουμε τους Αποστόλους που άφησαν άπαντα. Πού πας ρε, που αφήνεις το σπίτι σου, που αφήνεις τα παιδιά σου, που αφήνεις ρε το ψάρι σου, το καράβι σου, τον πατέρα σου, που αφήνεις και ακολουθείς αυτόν ή τον όποιον αυτόν. Ναι, αλλά τον ακολούθησαν. Γιατί? Γιατί αυτό διψάει η ψυχή τους και ήξεραν τι διψάει η ψυχή τους. Μα λέει εκεί είναι, μα και εδώ θα σου το πω εγώ. Πού πας κοριτσάκι μου, εκεί που σε προσβάλλουν, που σε ξεφτιλίζουν, που κάνουν το σώμα σου ποδήλατο, που πρέπει να είσαι χιλιόγραμμη, τελειόγραμμη, δεν ξέρω τι πρέπει να είσαι για να σε αγαπητεί. Πού πας? Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί προδίδεις εκείνο που διψάς μέσα σου, που έρχεται μπροστά σου, που σε αγκαλιάζει, που σε λατρεύει και του θυμώνεις και δαιμονίζεις. Πού πας ρε φίλε? Ναι ρε, οι άνθρωπε του κόσμου, νομίζοντας ότι κάποιος είσαι, ότι κάτι είσαι και λες σε έχω και έχει, και χάνεις αύριο ένα μάτι και η ζωή σου γίνεται μισή. Και χάνεις αύριο ένα αγαπημένο πρόσωπο και γίνεσαι καταθλιπτικός. Πού πας ρε φίλε? Τι παίζεις? Κοίταξε καλά μέσα σου. Οι ασύγητες προσευχές των ανθρώπων όταν βρεθούν μπροστά τους από το θεϊκό χέρι, σε όλους θα βρεθούν. Το έχω ζήσει προσωπικά σε ανθρώπους. Στο 90% οι άνθρωποι την κοπανάνε. Γίνονται θεομάχοι, γίνονται αμαχητές της ψυχής τους και αρνητές του δικού τους αιτήματος. Όχι το βάζουν στα πόδια, συνήθως γίνονται και εχθροί αυτού προκειμένου να εξασφαλίσουν εκείνο που ήξεραν να μην ανατρέψουν τίποτε. Γι' αυτό ανέφερα 3 μεγάλες περιπτώσεις όπως του Μωυσή, όπως της Ελλάδας, όπως θέλετε να πω και πόσα χρόνια και πόσα χρόνια και πόσα χρόνια στην ανθρώπινη ιστορία δεν λατήθηκαν οι άνθρωποι της, Αθανάσιε μου, οι άνθρωποι, οι μαύροι, οι φυλές, οι άνθρωποι αυτοί που ήσαν εχμάλωτοι, πόσο δεν δίψασε η ψυχή τους την ελευθερία, Ναι, αλλά ήρθε ο καιρός που έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να γίνει. Απαντήθηκε.
γεννήθηκαν οι κατάλληλες εκφραστές, οι κατάλληλες συνθήκες, δεν θα αφήσει κανένα. Τι γίνεται όμως με εκείνους, μιας και μιλάμε για το συνύπαρξη, για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ενώ δίψασαν την ελευθερία δεν την έζησαν. Σας το απαντάει ο Χριστός σε μια ιστορία εκεί με τον Λάζαρο και έναν πλούσιο. Εκείνον τον ανώνυμο πλούσιο και εκείνον τον επώνυμο Λάζαρο που είπε ο Χριστός, που είπε κάτι θαυμάσιο. Ο Λάζαρος αυτά που μέσα του δίψασε στερήθηκε, αλλά τα είδε αλλού και δεν τα φθόνησε, δεν τα πήρε. Δεν χάθηκαν. Απλά εμείς, περιορισμένοι στην ανθρώπινη υπόστασή μας, καταλαβαίνοντας το δούνε και λαβήν έως το χώρο, την ημέρα της ανθρώπινης ζωής μας, δεν καταλαβαίνουμε το μετά. Ενώ εγώ μέσα μου ζω κάτι. Αν δίψασα, αν μέσα στην ψυχή μου, λέμε, θα ήταν το έργο μου να ήταν έργο πνεύματος και η ζωή με έφερε να ζω πίσω από τα ζώα ή οι άνθρωποι ή η βλακεία μου ακόμα. Αλλά όμως αν το δίψασα στα αλήθεια, ο μισθός μου θα είναι ολόκληρο. Εγώ όμως το πιστεύω. Λέει καλά, πίστευε για την άλλη ζωή. Μα δεν κατάλαβες. Φαίνεται το φως και λίγο εδώ. Φαίνεται και εδώ. Στην 10η καταστροφή μου, ή μάλλον στην 11η, οι δύο μόνο είσατε δικές μου με ευθύνη δική μου. Ζήτησα στο Θεό, λέω είσαι εδώ. Δεν θέλω πάλι να καταστραφώ. Έφτασα στα μήνα σου. Ήταν πριν 13 χρόνια περίπου. Η απάντηση ποια ήταν? Σε έκανα δυνατό να καταστρέφεσαι χωρίς να χάνεσαι. Σας φαίνεται παράξενο, εσείς με γνωρίζετε. Το λέω αυτό και δημόσια, για να καταλάβουμε ότι κάποια πράγματα που σε εμάς φαίνονται ότι δεν μας δόθηκαν, χάθηκαν, τα χάσαμε. Τι κι αν είχα εγώ ετοιμασία της ψυχής να ζήσω τον μεγάλο έρωτα, έφαγα τα μούτρα μου. Τι κι αν είχα εγώ τον πόθο να ζήσω την χαρά της οικογένειας, λέμε, και έφαγα τα μούτρα μου, γιατί λέμε, πες, όποιος θέλει, λέω και λίγο προσωπικά για να καταλάβετε ότι εκείνος που έχει αντικρίσει αυτή τη γνώση δεν φοβάται αποτυχία και δεν ξυπάζεται από επιτυχία. Έχει άλλες αρχές μέσα του. Και οι αρχές ποιες είναι? Στον ουρανό της ψυχής του, αυτός που έχει μέσα του ασύγητη προσευχή και τη γνωρίζει, ζει την χαρά ότι ο Θεός το έχει πει ναι. Και αυτή είναι απέραντη γιορτή. Θα ήθελα όσοι ακούν και όσοι μελετήσουν το βιβλίο, γιατί αυτά που εδώ γράψαμε είναι ένα μέρος για να διεισδύσουν σε αυτή την κατανόηση, να κατανοήσουν και να προσέχουν ότι πολλές ασύγητες προσευχές, ειδικά από τη φλόγα της ψυχής, δεν τις ξέρει η λογική τους, δεν τις ξέρει το συναισθημά τους, δεν μπορεί να την προδοστάρει τη στιγμή που θα γίνει, είτε αυτό είναι θεραπεία. Υπάρχουν πολλές αρρώστιες με αίτιο αυτόν. Υπάρχουν πολλές συμφορές με αίτιο αυτόν. Ναι, γιατί η ψυχή σκέφτεται αλλιώς. Δεν λέω μόνο τα άσχημα, υπάρχουν και καλά με αίτιο αυτόν. Δεν είναι ικανότητά σου ότι δούλεψε, τα κατάφερες, τι έκανες εσύ. Αυτά είναι για τα μωρά που στη θάλασσα φτιάχνουν σπιτάκια. Αυτά πέφτουν. Λοιπόν, την συζήτηση αυτή την κάνω και θα εκθέσω και λίγο την καρδιά σου. Μέσα σου έχεις εκείνο που γνωρίζεις ότι σε διδάσκει. Μην το χάσεις ποτέ. Αυτό είναι κομμάτι της ασύγητης προσευχής σου. Είναι τα λόγια σου που πριν λίγο καιρό μου είπες, θυμάσαι. Εγώ το ακούω αυτό που μέσα με διδάσκει. Αυτό να το διαφυλάξεις, να το καταθέσεις στην ιερή πίστη του Χριστού και τίποτε να μην σε νικήσει στους αιώνες, ούτε τώρα ούτε στους αιώνες ούτε πουθενά. Η ασύγητη αυτή προσευχή της ψυχής ξεπερνάει τον άνθρωπο και ο καθένας μέσα του επιλέγει τους δρόμους του. Λοιπόν, εύχομαι όσοι όλοι ακούν αυτό το πράγμα, αυτή τη συζήτηση, αυτό το θέμα. Και αναφέρθηκα από το Θεό μέχρι τα κράτη κάποια παραδείγματα και μέχρι ατομικά παραδείγματα, ότι όλες οι ασύγητες προσευχές
αξίζουν τιμής, διότι στο βάθος των πραγμάτων υπηρετούν την θεϊκή αποκάλυψη του Θεού, την χαρά της ανθρώπινης ζωής, υπηρετούν το μυστικό σχέδιο του Θεού. Αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Ναι, να σας σπαστώ λοιπόν. Ναι. Ο Θεός ευλογητός. Ο Θεός ευλογητός. Ναι.